Και με αυτούς τους υπέροχους ήχους να περάσουμε και στο πρώτο μας θέμα και στο πρώτο μας καλεσμένο για τη δεύτερη ώρα, όπου είναι ο φιλόλογος, καθηγητής φιλόλογος κύριος Γιώργος Αποστολίδης, συνταξιούχος βέβαια πλέον, αλλά ενεργός, ανήσυχος και πλέον ετοιμάζει και για φέτος ένα διαδικτυακό project. Λέω και για φέτος γιατί είναι μια πρωτοβουλία την οποία την έχει ξεκινήσει ήδη από το 2021, όπου σε αυτά τα διαδικτυακά project διαλέγει ένα θέμα και οι συμμετέχοντες καλούνται να το επεξεργαστούν, να παρουσιάσουν κάποια πράγματα, να κάνουν μια εισήγηση και όλο αυτό γίνεται διαδικτυακά και στο τέλος φυσικά βγαίνει έτσι και όλο το αποτέλεσμα συγκεντρωτικά. Κάτι τέτοιο λοιπόν με τις αρχές του νέου έτους θα υλοποιηθεί και φέτος. Απλώς για να σας προλάβω και να προλάβω ίσως και τον ίδιο από την ανάγκη να το εξηγήσει, λόγω της φύσης του αυτό το project δεν είναι μια ανοιχτή εκδήλωση στην οποία μπορεί να συμμετέχει πολλής κόσμος. Είναι κάτι που εκ της φύσεώς του αναγκαστικά πρέπει να έχει περιορισμένους συμμετέχοντες. Παρόλα αυτά και το θέμα και οι παρουσιάσεις, το αποτέλεσμα που θα βγει σίγουρα είναι ενδιαφέροντα για όλον τον κόσμο. Για όλα αυτά λοιπόν, αλλά και για άλλα, έχω τη χαρά να φιλοξενώ σήμερα, όπως είπα, τον κύριο Γιώργο Αποστολίδη. Κύριε Αποστολίδη, καλησπέρα σας. Χαρά μου που για ακόμα μια φορά, για ένα project ακόμα, είμαστε εδώ στο Ράδιο να συνομιλούμε. Καλησπέρα σας. Κυρία Σιμίδη, καλησπέρα σας. Λάζαρε, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Είναι πολύ σπάνιο να του δίνετε κάποιου η ευκαιρία να μιλήσει στο ραδιόφωνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αν γίνεται να κάνω μια συμπλήρωση σε αυτό φυσικά, βεβαίως. Που ανέφερες και μια μικρή διόρθωση. Ναι. Το θέμα αρχικά στα project ήταν καθορισμένο από μένα. Ναι. Γιατί το είχαμε ξεκινήσει, ήταν έτσι. Από πέρυσι όμως, το θέμα που θα συζητήσουμε, τη θεματική που θα συζητάμε κάθε φορά, ορίζεται με βάση τις προτάσεις που προκύπτουν από την ομάδα, από την εκάστοτε ομάδα, οι οποίες προτάσεις τίθενται σε ψηφοφορία. Πέρυσι, για παράδειγμα, είχε επιλεχθεί από την ομάδα το θέμα ταξίδι. Mm-hmm. Ενώ φέτος επιλέχθηκε από την ομάδα η πρόταση της κυρίας Δόδου, της Μαριάννας Δόδου, ναι, η οποία μας ακούει από τη Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραία. Να τη στείλουμε τα χαιρετίσματα λοιπόν. Πολύ ωραία. Και το θέμα το φετινό θα είναι το πρόσωπο και ο χρόνος. Αυτό μια μικρή παρατήρηση, ένα μικρό συμπλήρωμα που κάνουμε. Επίσης, αν γίνεται να πω και κάτι ακόμα. Φυσικά. Ότι η πρόσκληση, ναι μεν είμαστε μια μικρή ομάδα, γιατί στο Zoom η δυνατότητα του να μιλάμε και να συμμετέχουμε ισότιμα και να έχουμε ένα χρονικό όριο, ή αν θέλει ένα περιθώριο να εκφραζόμαστε και να αναπτύσσεται διάλογος. Μοιραία θέλει να είμαστε γύρω στα 15 άτομα, ένας αριθμός που λίγο πολύ παίζει εκεί πέρα κάθε χρόνο. Ναι. Αλλά η πρόσκληση είναι ανοιχτή και συνήθως η επιλογή γίνεται με βάση αυτούς που δηλώνουν πρώτη, δεύτερη, τρίτη κτλ. Μέχρι να συμπληρώσουμε τον αριθμό. Για αυτό έχουμε ακόμη 2 θέσεις ανοιχτές, που σημαίνει ότι αν κάποιος θα ήθελε, ευχαρίστως να τον έχουμε στην παρέα μας. Αυτά έτσι συμπληρωματικά. Μάλιστα. Λοιπόν, να θυμίσω εγώ στον κόσμο καταρχήν ότι είχαμε μιλήσει εμείς ξανά το 2022, όπου είχατε επίσης ένα πολύ ωραίο θέμα αναζητώντας το ωραίο και είπαμε πολύ ωραία πράγματα τότε με αφορμή το θέμα αυτό. Ξεκίνησε από ό,τι βλέπω το 2021, δηλαδή σε πολύ δύσκολα χρόνια τότε που είχαμε τους περιορισμούς με τον κορονοϊό, οπότε αναγκαστικά όλα τα κάναμε από το σπίτι και το διαδίκτυο. Φέτος λοιπόν το 2024 έχουμε το καινούριο θέμα μας, πρόσωπο και χρόνος. Ναι. Να μιλήσω γι' αυτό. Νομίζω να πούμε με 2 λόγια γι' αυτό. Ναι. Αν μου επιτρέψεις πάλι να πω ότι είχαμε ξεκινήσει ακριβώς επί κορονοϊού, όταν και στο σχολείο αντιμετωπίσαμε το πρόβλημα να κλείσουν τα σχολεία. Οπότε άμεσα από την επόμενη μέρα, επειδή με τα παιδιά υπήρχε η εμπειρία στα μαθήματά μας, θα δουλεύουμε και διαδικτυακά, ξεκινήσαμε να κάνουμε μαθήματα διαδικτυακά πριν ακόμη το κράτος, η πολιτεία έρθει και μιλήσει μέσω WebEx να κάνουμε τα μαθήματά μας. Κατάλαβα. Και επιπλέον τότε με τους μαθητές μας σε επίπεδο ελεύθερο
είχαμε ξεκινήσει να κάνουμε συζητήσεις και να βάζουμε ένα θέμα. Παραδείγματος χάρη το περπατώντας στην πόλη. Και ο καθένας να ανεβάζει φωτογραφίες και μετά να κουβεντιάζουμε για να έχουμε μια επικοινωνία. Άρα όλη αυτή η ιστορία ξεκινάει από το 2021, από τον κορονοϊό. Από εκεί αρχίζουν λοιπόν τα πράγματα και εξελίχθηκε μετά που πήρε μια άλλη διάσταση με ενηλίκους πλέον. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι και κάποιος νεότερος δεν μπορεί να πάρει μέρος. Ωραία. Αυτό. Μετά είχαμε ένα άλλο πολύ ωραίο θέμα, μετά το αναζητώντας το ωραίο, δηλαδή το 23. Το 23, ναι. 22, 21, 22 ήταν το... Το ωραίο, το 23 μετά. Ναι, το ωραίο ήταν το 22, το 23 είχαμε ένα άλλο θέμα, το αναζητώντας τον άλλο, την άλλη, το άλλο. Ένα πολύ βαρύ θέμα και δύσκολο. Έχοντας θέματα συμπερίληψης μέσα και με έντονα... πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πέρυσι είχαμε τον ταξίδι και φέτος έχουμε λοιπόν τον πρόσωπο και τον χρόνο. Τώρα, το θέμα του προσώπου είναι ένα θέμα, παρόλο που δεν είμαι ο καθήλυνα αρμόδιος να μιλήσω για αυτό, γιατί το θέμα το εισηγήθηκε η Μαριά Μεϊδόδου που προανέφερα, αλλά μπορούμε να πούμε μερικούς άξονες πάνω σε αυτό. Νομίζω ότι είναι καθοριστικό για τον καθένα μας, αν σκεφτούμε ότι η έννοια του προσώπου σχετίζεται με την ταυτότητά μας εν πρώτης. Αν σκεφτούμε ότι το πρώτο πράγμα που μας ζητάνε για την αστυνομική ταυτότητα είναι να προσκομίσουμε τη φωτογραφία μας. Έτσι. Άρα λοιπόν, αν ξεκινήσουμε από ένα τέτοιο σημείο, από το ποιοι είμαστε και πώς αυτή η ταυτότητα, αν θέλεις, απεικονίζει ή εξεικονίζει την εικόνα που δίνουμε στους άλλους. Ένα μεγάλο ζήτημα φιλοσοφικό-ψυχολογικό είναι αν αυτό όντως που δείχνουμε είμαστε και στην αλήθεια, αλλά αυτό μπορούμε να το αφήσουμε για αργότερα να το κουβεντιάσουμε. Και όταν μιλάμε για πρόσωπο, πρέπει να σκεφτόμαστε ότι ό,τι συμπεριλαμβάνει ένα πρόσωπο, από τα στοιχεία του προσώπου μας, στόμα, μύτη, δόντια, οτιδήποτε, επιδερμίδα, μέχρι και το βλέμμα, έτσι, μέχρι και το χαμόγελο. Τα πάντα συνιστούν λοιπόν πρόσωπο και ότι αυτό συμπεριλαμβάνεται και το βλέπουμε μέσα στην εξέλιξη του χρόνου πώς αλλάζει. Γιατί κάθε τι μέσα στον χρόνο σαφώς δεν είναι το ίδιο. Μεταλλάσσεται όλο αυτό. Έτσι. Και σαφώς το πρόσωπό μας είναι η εικόνα και για τη σωματική μας και για την ψυχική μας υγεία και για το χαρακτήρα μας, την ηλικία μας, τη δουλειά μας και τις συνθήκες της ζωής μας. Τα πρότυπα ομορφιάς που πιθανόν κάποιος υιοθετεί και του κοινωνικού στάτους, της μόδας, που σημαίνει ότι το θέμα πάντοτε έχει πολύ ενδιαφέρον και φυσικά από κοινωνιολογική πλευρά και από ψυχολογική πλευρά και από φιλοσοφική πλευρά, στην τέχνη επίσης έχει πολύ μεγάλη αξία γιατί η τέχνη τα πάντα έτσι, προσεγγίζει και προσπαθεί να τα αποδώσει με όποια ερωτηματικά ή όποιες τοποθετήσεις έχουμε. Αυτά γενικά για την έννοια του προσώπου. Και εκεί πέρα πάει και η έννοια του καθρέφτη, αν θέλεις, Λάζαρε, που ο καθρέφτης είναι ένα σημείο από τη μία πλευρά αυτογνωσίας αλλά και παραμόρφωσης, το πώς χρησιμοποιούμε τον καθρέφτη ως τι εργαλείο, αυτοκολακίας ή αν θέλεις αυτογνωσίας. Επίσης ένα πολύ σημαντικό θέμα. Το πόσο μπορούμε να δεχτούμε την εικόνα του καθρέφτη, το πώς τοποθετούμαστε απέναντι στον καθρέφτη. Υπάρχουν καταπληκτικά έργα τέχνης με την έννοια του καθρέφτη, ας πούμε, από τον Μαγκρίτ, τώρα που θυμάμαι. Και νομίζω ότι είναι ένα θέμα κυρίως, κατά την άποψή μου, αυτογνωσίας. Το θέμα ποιοι είμαστε και πόσο μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τον εαυτό μας, σε πάση περιπτώσει. Ο χρόνος μοιραία πάει μαζί. Αν σκεφτούμε ότι το πρόσωπο είναι ο χώρος, ο χρόνος έρχεται κάθε φορά και καταγράφεται στο συγκεκριμένο χώρο που είναι το πρόσωπο. Άρα δεν μπορούμε να δούμε το πρόσωπο ανεξάρτητα από το χρόνο. Το θέμα είναι κατά πόσο είμαστε συμφιλιωμένοι με το χρόνο ή το βλέπουμε το χρόνο ως εχθρό μας, για παράδειγμα. Οπότε και εκεί πέρα πάνω έχει πάρα πολλά κάποιος να σκεφτεί για να συζητήσει στο συγκεκριμένο θέμα. Ας πούμε, το αληθινό μας πρόσωπο είναι αυτό που συναντάμε όταν ξυπνάμε ή το αληθινό μας πρόσωπο είναι στη διάρκεια της μέρας ή στη διάρκεια των χρόνων όπως μεταλλάσσεται. Είναι ένα θέμα. Αν η σχέση μας είναι εχθρική ή στην καλύτερη περίπτωση συμφιλιωτική. Σπάνια οι άνθρωποι έχουν μια αγαπητική σχέση με το πρόσωπό τους μέσα στον χρόνο. Νομίζω ότι θέλει πολύ σοφία για να δουλέψει κάποιος και να αποδεχτεί αυτή τη σχέση την αγαπητική με το χρόνο πάνω του. Έτσι λέω, εσύ τι λες. Έχετε δίκιο. Τώρα τα άκουγα όλα αυτά και πραγματικά σκεφτόμαι ότι καταρχήν πιάσαμε ένα πολύ βαθύ θέμα, δηλαδή
ακόμα και για μια ραδιοφωνική συνέντευξη, και για μένα δεν ήταν κάτι απλό. Δηλαδή είναι ένα θέμα πάρα πολύ βαθύ που δεν μπορείς να το συζητήσεις έτσι ανάλαφρα. Το πρόσωπο, εννοείται, άκουγα και πόσο επίκαιρο είναι, γιατί όσο μας λέγατε για την εικόνα στον καθρέφτη, για το αν αποδεχόμαστε τη δική μας την εικόνα μας, σκέφτομαι ότι ζούμε σε μια εποχή όπου όχι πλέον στον καθρέφτη, αλλά με την κάμερα του κινητού μας, έτσι πολλοί κόσμος, ιδιαιτέρως οι νέοι, προσπαθούν με φίλτρα, με παρεμβάσεις να αλλάξουν το πρόσωπο, να βγάλουν ίσως ένα άλλο πρόσωπο προς τα έξω που μπορεί να μην έχει πολύ σχέση με αυτό που πραγματικά είναι. Είναι ένα ολόκληρο φαινόμενο αυτό, γι' αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό το θέμα, το αντικείμενο του προσώπου που διαλέξατε. Σκέψου λιγάκι μόνο, δηλαδή ας σκεφτούμε πάλι όλη αυτή την βιομηχανία που υπάρχει γύρω από την αισθητική, είτε την κοσμετική, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Σκέψου λιγάκι όλο αυτό το κομμάτι με τις πολλές πλαστικές, είτε είναι επαναρθωτικές είτε είναι αισθητικές. Και όχι μόνο για το πρόσωπο και για όλο μας το σώμα. Δηλαδή το κομμάτι νεότητα ή αντιγύρανση, για παράδειγμα, ή έστω αντιγύρανση. Ναι. Και πόσο σωστά, το κομμάτι σαφώς που θέτεις, γιατί φτάνουμε να μην δείχνουμε το πραγματικό μας πρόσωπο για λόγους ασφάλειας ή για λόγους άλλους, τους οποίους ένας ψυχολόγος θα πρέπει να το επεξεργαστεί λίγο περισσότερο και να μας το παρουσιάσει. Δηλαδή όλα αυτά τα avatar ή τα ψεύτικα προφίλ που φτιάχνουν οι άνθρωποι και δουλεύουν μέσα από αυτά. Έτσι. Ναι. Είναι ένα θέμα, γιατί δεν μπορούμε να δουλέψουμε με τα πρόσωπά μας και με την ευθύνη του ποιοι είμαστε και πώς εξωτερικεύουμε την παρουσία μας στον κοινωνικό χώρο, γιατί και τα κοινωνικά δίκτυα είναι κοινωνικός χώρος. Φυσικά. Ναι. Και ένα άλλο κομμάτι είναι, ας πούμε, τα προσωπία που χρησιμοποιούμε. Δηλαδή, ακόμη και ανεξάρτητα από αυτά, πες πως ζούμε στην καθημερινότητά μας, έχουμε τις καθημερινές μας συνήθειες. Πόσα πρόσωπα ή προσωπία αλλάζουν, είναι ένα θέμα πώς θα εξηγήσουμε την έννοια προσωπείο. Ναι. Πόσα πρόσωπα χρησιμοποιούμε κάθε μέρα, ποιοι είμαστε εμείς, αν υπάρχει ένα πρόσωπο δικό μας και ποιο είναι αυτό. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα ποιος είναι ο εαυτός μου και ποιο είναι το αληθινό μου πρόσωπο, σε σχέση με τα πολλά προσωπία που χρησιμοποιούμε. Γιατί κάθε μέρα χρησιμοποιούμε προσωπία ανάλογα με τις σχέσεις μας ή με τις συνθήκες. Δεν ξέρω πόσοι άνθρωποι είναι τόσο αυθεντικοί που βγάζουν το πραγματικό τους πρόσωπο σε όλες τις συνθήκες, χωρίς αυτό να σημαίνει το να είναι κάποιος άξεστος ή να είναι κάποιος οτιδήποτε άλλο, χάρη σε εισαγωγικά μιας αυθεντικότητας. Δεν ξέρω, δηλαδή είναι ένα θέμα πολύ ενδιαφέρον κατά την άποψη. Έχετε δίκιο. Τώρα αυτά που μου λέτε δεν τα είχα σκεφτεί καθόλου, και πραγματικά πόσο μεγάλο ρόλο, πόση βαρύτητα έχει και πόσο ασχολούμαστε ο κάθε άνθρωπος με το πρόσωπο, πόσες διαστάσεις έχει στην καθημερινότητά μας. Εγώ εντωμεταξύ όταν είδα το θέμα και μετά το σκεφτόμουν στο μυαλό μου, λέω ότι το πρόσωπο είναι μια τόσο βαθιά έννοια, γιατί όταν μιλάμε για πρόσωπο ουσιαστικά αναφερόμαστε και σε έναν μοναδικό άνθρωπο, ένα μοναδικό πρόσωπο που είναι ο κάθε άνθρωπος, που όμοιος του δεν έχει ξαναπεράσει ούτε ποτέ θα περάσει στην ιστορία του χρόνου, στην ιστορία της γης. Αλλά και το πρόσωπο κρύβει και την προσωπικότητα, δηλαδή μια ολόκληρη προσωπικότητα, ένας ολόκληρος κόσμος υπάρχει από πίσω όταν μιλάμε για ένα πρόσωπο. Υπάρχει και... Είναι σωστό όλα αυτά που λες. Τώρα αν βάλουμε μέσα και την τεχνητή νοημοσύνη... Ναι, αυτό είναι ακόμα ένα πιο... αυθεντικότητα του πρόσωπου. Μια πρόκληση των ημερών. Σχολεύει, γιατί ήδη βλέπουμε βίντεο να κυκλοφορούν στο διαδίκτυο με ψεύτικα χαρακτηριστικά συνομιλιών μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη. Ένα άλλο θέμα που είναι επίσης πολύ έντονο στις μέρες μας και προς συζήτηση φυσικά. Ναι, είναι φοβερά μεγάλο το ζήτημα και άπτεται σαφώς και της φιλοσοφίας ανάμεσα στο ποιοι είμαστε και το πώς θέλουμε να δείχνουμε και το πρόσωπο αυτό που έχουμε, αν είναι αυτό το δικό μας πρόσωπο ή το πρόσωπο που θέλει η κοινωνία, και γι' αυτό υιοθετούμε μια τέτοια αντίληψη για αυτό που πρέπει να δείχνουμε κάθε φορά. Ναι, βέβαια. Αυτό που λες η προσωπικότητα. Πώς διαμορφώνεται αυτή η προσωπικότητα? Διαμορφώνεται από εμάς, είναι μια συνισταμένη του εγώ και του οι άλλοι, για παράδειγμα. Είναι πάρα πολλά και εδώ πέρα μέσα χωράνε, ξέρεις, και οι κοινωνιολόγοι να μιλήσουν και οι ψυχολόγοι και οι φιλόσοφοι και ο καθένας από τη δική του οπτική και όλοι, γιατί είναι ένα θέμα που αφορά τους πάντες. Ακριβώς.
Και ήδη μέσα από αυτή την ολιγόλεπτη συζήτησή μας νομίζω δώσαμε πόσες διαστάσεις αυτού του θέματος, πόσες πτυχές του, και γι' αυτό πιστεύω ότι είναι ένα πολύ ωραίο έναυσμα για όσους τελικά αποφασίσουν να συμμετέχουν σε αυτό το project, να σκεφτούν και να πούν πάρα πολλά πράγματα. Από ό,τι έχω καταλάβει, αυτή είναι και η ουσία και το νόημα, μέσα από ένα θέμα ο καθένας να αναδείξει διαφορετικές απόψεις, έτσι όπως τα σκέφτεται αυτός. Ενδιαφέρει, ανάλογα με το χώρο του. Για παράδειγμα, στην ομάδα μας μέχρι τώρα έχουν δηλώσει θέμα, έχουν δηλώσει περισσότερα άτομα, αλλά θέμα έχουν οριστικοποιήσει 7 μέχρι τώρα άτομα. Ανάμεσα μας είναι και 2 ζωγράφοι. Φέτος είναι ο Γένιος και ο Τριγωνίδης, ο Ανδρέας ο Γένιος και ο Βασίλης ο Τριγωνίδης. Έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί οι ζωγράφοι θα κάνουν μια προσέγγιση από το χώρο τον εικαστικό. Θέλω να πω, ο καθένας ανάλογα με τα ενδιαφέροντά του. Σωστό και αυτό, βέβαια. Μυστικός θα ασχοληθεί με το κομμάτι αυτό. Και επειδή όλοι προερχόμαστε από διαφορετικούς χώρους, εννοείται ο καθένας ανάλογα με τα ενδιαφέροντά του ή με το τι τον απασχολεί ή από πού το θέλει, το πιάνει το θέμα. Και αυτό είναι το ενδιαφέρον σε αυτήν την παρέα, ότι κάθε χρόνο δημιουργούμε, ότι ο καθένας παρουσιάζει μια πλευρά του θέματος, γιατί από ό,τι συζητάμε όλα τα θέματα είναι τόσο σύνθετα που ό,τι και να πιάσει ποτέ δεν μπορεί να το καλύψει ένα θέμα. Βέβαια, ναι. Και μετά είναι μια συζήτηση, και η συζήτηση είναι αυτό που φέρνει και τους ανθρώπους πιο κοντά, και αυτό είναι και ένα ζητούμενο των διαδικτυακών μας project, που βλεπόμαστε, μιλάμε, χαμογελάμε, μοιραζόμαστε και προσωπικά στοιχεία και βιώματα, και είναι το αποτύπωμα που μένει από όλη αυτή την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει στο μεταξύ από τις 7 εβδομάδες ή 8 ανάπτυξης θα μου πάει το πράγμα και θα συμφωνήσουμε εν πάση περιπτώσει. Είναι μια μοναδική ευκαιρία πάντως να βρεθούν, όπως είπατε, άνθρωποι οι οποίοι υπό άλλες συνθήκες, επειδή προέρχονται από διαφορετικούς χώρους, δεν θα βρισκόταν και δεν θα άκουγαν ο ένας την άποψη και την οπτική του άλλου. Δηλαδή όντως είναι κάτι που θα αφήσει πολλά ωραία πράγματα πέρα από τις καθ' αυτό αναλύσεις και παρουσιάσεις που θα παρουσιαστούν. Το βλέπω και νομίζω ότι όλοι το αντιμετωπίζουμε έτσι στην παρέα, ότι πες πως είμαστε σε ένα καφενείο και συζητάμε. Απλά αντί να μιλάμε για άλλα θέματα πιο καθημερινά ή πιο επίκαιρα, κουβεντιάζουμε για κάποια θέματα λίγο πιο, δεν ξέρω, δεν θα το πω σοβαρά, λίγο πιο ουσιαστικά ίσως. Δεν ξέρω. Ουσιαστικά, φυσικά. Και με αυτή την έννοια ο καθένας συνεισφέρει με τον τρόπο του στην παρέα, στο συμπόσιο αυτό, γιατί εγώ πάντα θέλω να το φαντάζομαι ως συμπόσιο αυτό. Απλά μας λείπει. Πολύ ωραία εικόνα. Ωραία, το φαγητό μαζί. Λοιπόν, το φαντάζομαι σαν έτσι, που ναι, παρουσιάζει κάποια πράγματα κάποιος, γιατί το έχει επεξεργαστεί ένα θέμα λιγάκι για να μας κάνει μια 10λεπτη, μια 5λεπτη ή όποια άλλη παρουσίαση, η οποία δεν είναι απαραίτητο να έχει χαρακτηριστικά επιστημονικά. Προς Θεού, δεν είναι επιστημονικό συνέδριο. Και μετά να ανοίξει αυτή η συζήτηση, που η συζήτηση είναι αυτό που μας λείπει. Έτσι, το να έχουμε επιχειρήματα. Συνήθως σήμερα στις μέρες μας δεν πολύ μιλάμε, δεν αναπτύσσουμε επιχειρηματολογία. Δεν υπάρχει ο λόγος στη ζωή μας. Είστε και φιλόλογος. Πάμε σε τέτοιες εποχές όπου ο λόγος δεν υπάρχει και υπάρχει και δυσκολία στην επικοινωνία. Δηλαδή, πολλές φορές απλά πράγματα, ο άλλος όχι δεν συμφωνεί, δεν κατανοεί τι του λέμε. Είναι φοβερό αυτό. Το θέμα της επικοινωνίας είναι πολύ βασικό. Και ο λόγος που αναπτύσσεται μέσα από τη συζήτηση και το πόσα πράγματα μαθαίνεις. Αν σκεφτείς ότι εγώ θα μάθω φέτος από ανθρώπους από το χώρο της φυσικής, ή αν έχουμε κάποιο ψυχολόγο από το χώρο της ψυχολογίας, πόσα καινούργια πράγματα ή πόση βιβλιογραφία. Δηλαδή, κάποιος θα παρουσιάσει κάποιο μυθιστόρημα ενδεχομένως. Η Δέσποινα ή η Κατατζή, τώρα λέω και άτομα τα οποία θα συμμετέχουν, δεν ξέρω αν και πρέπει, θα παρουσιάσει. Πολύ καλά κάνετε. Θέλω να πω ότι μαθαίνει συνέχεια πράγματα καινούργια και πολύ ενδιαφέροντα, και ταυτόχρονα μαθαίνεις ανθρώπους μέσα από αυτά. Νομίζω ότι αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Και να πω από ό,τι έχω δει τουλάχιστον από τα προηγούμενα project που έχετε κάνει, ότι στη συνέχεια ανεβάσατε το υλικό από τις παρουσιάσεις των συμμετεχόντων στο δικό σας blog. Επομένως και κάποιος που δεν συμμετείχε μπορεί στη συνέχεια να συμμετάσχει βλέποντας όλο αυτό το υλικό. Ναι, το blog που θα κάνουμε για αυτή τη συγκεκριμένη ομάδα δεν το έχω φτιάξει ακόμα, γιατί περιμένω να κλείσει η ομάδα πρώτα και μετά να το ετοιμάσω. Παρουσιάζουμε μετά από κάθε συνάντηση ένα PowerPoint ή όποιο υλικό μας έδωσε ο εκάστοτε εισηγητής της συγκεκριμένης συνεδρίας της συνάντησης,
Και για να υπάρχει μια καταγραφή, μια μικρή καταγραφή και να είναι δημόσιος λόγος όλο αυτό το πράγμα. Και στο τέλος, πέρυσι για πρώτη φορά το κάναμε χάρη στις προτάσεις των μελών της ομάδας, κάναμε μια εκδήλωση στη βιβλιοθήκη, όπου παρουσιάσαμε όλο το project συνοπτικά. Με έναν ενδιαφέροντα τρόπο παρουσιαστήκαν όλες οι εισηγήσεις. Μάλιστα. Ελπίζω ότι και φέτος θα το κάνουμε αυτό. Αυτό δεν το θυμόμουν, γιατί τώρα ετοιμαζόμουν να σας ρωτήσω, μια που πλέον έχουμε φύγει από τις εποχές του κορονοϊού και των περιορισμών, αν θα σκοπεύατε πέρα από το διαδίκτυο στη συνέχεια να βρεθείτε και διαζώσεις και να το παρουσιάσετε πιο ανοιχτά, αλλά από ό,τι μου λέτε αυτό ήδη έχει γίνει και φιλοδοξείτε να ξαναγίνει. Θέλω να ελπίζω ότι όλα είναι αποτέλεσμα της συζήτησης μεταξύ μας. Αν φέτος το θέλουμε, ελπίζουμε και το προχωρούμε. Η εμπειρία μας, η περσινή μας λέει ότι μπορούμε να το κάνουμε και να το κάνουμε και ακόμη καλύτερο. Ενδεχομένως να το κάνουμε και φέτος. Θα δείξει. Θα δείξει από την παρέα τι θέλει παρέα. Γιατί όλα θέλουμε της παρέα. Σωστά. Εγώ εύχομαι να το ευχαριστηθείτε και φέτος, να ακουστούν ωραία πράγματα, να περάσετε ωραία και στη συνέχεια αυτό το ωραίο θα το εισπράξουμε και εμείς όταν παρουσιαστεί. Να συμπληρώσω επίσης ότι αυτό το εγχείρημα γίνεται και με την υποστήριξη του Συλλόγου Φίλων Γραμμάτων και Τεχνών Σερών. Σωστά. Ευχαριστούμε πολύ για την υποστήριξή τους. Τώρα να πω ότι όταν είχαμε μιλήσει στο τηλέφωνο για να κανονίσουμε αυτό το ραντεβού μας, για να μιλήσουμε για αυτό το project, συζητήσαμε και για κάτι άλλο, ένα άλλο θέμα με το οποίο έχετε ασχοληθεί. Είναι πολύ σημαντικό για τον Κωνσταντίνο Ξενάκη, για το Μουσείο Ξενάκη, για κάποιες παρουσιάσεις που ετοιμάσατε για αυτόν και το έργο του, αλλά και για κάποιες ξεναγήσεις, καταρχήν για εκπαιδευτικούς που θα θέλατε να κάνετε στο μουσείο. Απλώς βλέποντας τώρα το χρόνο, νομίζω ότι επειδή μας πιέζει θα ήταν κάπως άδικο σε λίγα λεπτά να προσπαθήσουμε να χωρέσουμε και το δεύτερο θέμα. Οπότε δεν ξέρω αν συμφωνείτε αυτό το δεύτερο σκέλος της συζήτησής μας για τον Ξενάκη και το Μουσείο Ξενάκη, που έχουμε το ευτύχημα να υπάρχει στην πόλη μας, να το κάνουμε σε μια επόμενη επικοινωνία μας. Τι λέτε? Με δεσμεύεις τώρα στον αέρα, ξέρεις. Αυτό είναι. Όχι, δεν έχω δικαίωμα να πω όχι. Μόνο να διορθώσω, αν μου επιτρέπεις. Φυσικά, ό,τι θέλετε. Η σχέση μου με την Πινακοθήκη Ξενάκη είναι εντελώς εθελοντική. Δεν είμαι θεσμικός φορέας και δεν μπορώ να μιλήσω για αυτό. Ναι, αυτό ας το διευκρινίσουμε. Καλά κάνετε και το λέτε. Αυτό το οποίο έχω κάνει κάποιες αναρτήσεις στο διαδίκτυο σχετικά με τον Ξενάκη, ειδικά με ένα θέμα ο επαναστατικός. Προσπαθώ να εξηγήσω γιατί είναι επαναστατικός ο Ξενάκης, σε πάση περιπτώσει, σε ένα πλαίσιο ενημέρωσης και ενεργοποίησης περισσότερο της εκπαιδευτικής κοινότητας. Αν θα πηγαίνει στην Πινακοθήκη, να έχει και ένα υλικό από πίσω που πιθανόν να το βοηθήσει. Αυτό. Εντάξει. Αν είναι όμως να χρειαστεί να μιλήσουμε για τον Ξενάκη, θα το κάνω ευχαρίστως. Πολύ ωραία. Από την καινούργια χρονιά, ίσως ολοκληρώνοντας πλέον και το project που θα έχετε να μας πείτε πράγματα, και γι' αυτό θα χαρώ και από κοντά εδώ από το στούντιο, αν θα μπορέσουμε να τα πούμε. Είπα και για τον Ξενάκη, διότι καταλαβαίνω ότι δεν εθελοντικά το κάνετε όλο αυτό, αλλά από την άλλη έχουμε αυτό το σημαντικό όνομα, έχουμε αυτή τη σημαντική πινακοθήκη. Και καταλαβαίνω γιατί και αυτή η μορφή τέχνης είναι κάπως πιο ειδική και όχι τόσο, δεν έχουν το ευρύ κοινό μια ιδιαίτερη γνώση πάνω σε αυτά, ότι είναι σημαντικό, αφού το έχουμε στην πόλη μας, να παρουσιάσουμε, να πούμε ποιος είναι, τι είναι και για ποιο λόγο είναι σημαντικός αυτός και το έργο του. Όλα τα μουσεία είναι πολύ σημαντικά. Έχουμε την σπάνια ευκαιρία να έχουμε και ένα μουσείο σύγχρονης μοντέρνας τέχνης. Ναι. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα ευτύχημα αυτό και θα πρέπει να το αξιοποιήσουμε για την παιδεία όλων μας. Έτσι. Οπότε εντάξει, θα το κουβεντιάσουμε. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πολύ όμορφη επικοινωνία και πάλι καλή επιτυχία και στο φετινό project που θα κάνετε για το πρόσωπο και το χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλοι μας. Ευχαριστούμε, κύριε Αποστολίδη. Χαίρετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Ευχαριστούμε.